Αγανάκτηση πιο πολύ. Διότι δεν γίνεται ένας άνθρωπος να περνάει όλο αυτό που έχει περάσει, να το περνάει δεύτερη φορά για το δικαστήριο και να το περνάει μετά άλλη τρίτη. Ξυπνάω, κοιμάμαι με ένα μόνιμο άγχος, είναι σαν βασανιστήριο. Στη σημερινή δίκη δεν εμφανίστηκε ο κατηγορούμενος οδηγός του ταξί και η δικηγόρος του προσκόμισε έγγραφα προς το δικαστήριο ότι είναι ασθενής. Εξαιτίας αυτού δόθηκε αναβολή για τις 4 Ιουνίου του 2025. Το θύμα ξέσπασε σε δάκρυα όταν άκουσε ότι η δίκη θα γίνει σχεδόν σε 1 χρόνο. Σας είδα να κλαίτε όταν ακούσατε την αναβολή. Δεν γίνεται να κάνω κάτι άλλο. Δεν ξέρω, δεν το σκέφτονται εκείνοι. Τι θυμόσαστε πιο έντονα από εκείνη την ημέρα? Το πόσο φοβόμουν. Φοβόμουν να μην μου κάνει κακό, φοβόμουν να μην φωνάξω και μετά απλά δεν θα το φας το ίδιο. Σύμφωνα με τα στοιχεία της υπόθεσης, η κοπέλα ηλικίας 17 ετών επιβιβάστηκε στο ταξί μαζί με 2 φίλους της, ένα αγόρι και ένα κορίτσι. Ήταν όλοι τους μεθυσμένοι. Λίγη ώρα αργότερα, σύμφωνα με την καταγγελία, ο οδηγός βιάζει το κορίτσι. Υπήρχε συνένεση, υποστηρίζει ο κατηγορούμενος. Όταν μπήκαμε στο αυτοκίνητο, ξαφνικά εκείνη ένιωσε φόβο και άρχισε να κάνει κάποιες αντίστοιχες εκφράσεις με το πρόσωπό της προς τον υπάλληλο του βενζινάδικου, το οποίο εγώ δεν το αντιλήφθηκα. Συνεχίσαμε να την πάω στο σπίτι της, χωρίς εντωμεταξύ να εκφράσει την επιδημία να κατέβει ή να παραμείνει στο βενζινάδικο. Είναι σαφροί ισχυρισμοί τώρα αυτά, έτσι, ότι ήταν συνενικό, ένα 17χρονο κορίτσι σε κατάσταση μέθης και βέβαια από το σοκ είχε παραλύσει. Έχει πειραστεί πάρα πολύ η ζωή της, η ψυχολογία της, η εξέλιξή της και περίμενε τη δικαίωσή της σήμερα.